ξέρεις τι συμβαίνει. Είναι πραγματικά άσχημο να θες να κάνεις αύξηση στους εργαζομένους σου, okay, και να σκέφτεσαι, ωραία, και τώρα εργοδοτικές πόσο θα πάνε, γιατί αυτός μου ζήτησε 100 ευρώ συν και μου ζήτησε και ο άλλος και το τμήμα έχει 10 εργαζομένους. Και πού είσαι, και 3 να έχεις, και 25 να έχεις. Το ότι φοβάσαι να κάνεις αυξήσεις και να επιβραβεύσεις τους ανθρώπους σου για να αποδώσουν ακόμη περισσότερο και να ζήσουν καλύτερα, φίλε, είναι άσχημο. Βέβαια, λύσεις υπάρχουν. Εμένα ο φίλος μου, ο Benefit Bridge, έχει λύσεις. Θέλεις να δώσεις κάποια benefits μέσω της Benefit Card, όπου μπορεί π.χ. να κάνει τα ψώνια του ή κάποια άλλα έξοδα μέσω αυτής της κάρτας, χωρίς να πληρώνεις εργοδοτικές έξτρα. Ούτως ή άλλως αυτά τα 100 ευρώ θα τα κάνει ίσως ένα σούπερ μάρκετ, ένα εστιατόριο, μπορεί βενζίνη αν του επιτρέπεται αυτό. Και είναι και νόμιμο, έτσι. Κόβεις τιμολόγιο κανονικά, παίρνεις την Benefit Card, τη δίνεις στον εργαζόμενο, παίρνει τον πόνους του και εσύ δεν επιβαρύνεσαι. Μην περιμένεις. Θα συνδέσω με τον Benefit. Η ομάδα είναι εξαιρετική, θα σου πει ακριβώς, γιατί έχει και άλλες παροχές, τι μπορείς να αξιοποιήσεις και τελείωσε η υπόθεση. Ούτε άγχος, ούτε ρίσκο, όλα νόμιμα, ωραία και όλα ευχαριστημένοι. Εσύ στείλε μήνυμα τώρα και εσύ, έλα εδώ να πάρω λίγο τηλέφωνο στα παιδιά της Benefit.